φυσικά το Chart Show με την Αταλία Γερμανού και τα υπέροχα καλοκαιρινά τραγούδια. Οι τραγούδια μας έχουν τη διάθεση στο καλοκαίρι, αλλά όχι μπαλάντες. Προσέξτε, είναι πολύ πολύ σημαντικό. Έλα, τόσοσε. Ας πούμε ότι τόσοσε, τι να πω. Λοιπόν, Ναταλία, καλωσορίζουμε. Τι έχει το Σάββατο? Ποιο? All About Greek Idol, σου τώρα με σένα. Τι μετά? Μετά. Θα καλωσορίσουμε στην παρέα μας την φίλη μας τη Μαρία Μαυρίδου, που είναι τερματολόγος μας εδώ στο Μέσα στην Καλή Χαρά. Έχει ξανάρθει η Μαρία, αλλά σήμερα θα πούμε για τα αντιλιακά που είναι και πολύ επίκαιρο το θέμα. Διότι μην κοιτάς που ο καιρός είναι έτσι όπως είναι τώρα. Τώρα έχει φτιάξει καθόλου που ερχόσουν? Όχι, συννεφιά. Συννεφιά. Πάει προς βροχή. Και να μια καλή ερώτηση. Όταν έχει συννεφιά, πρέπει να φοράμε αντιλιακή κρέμα? Πρέπει να φοράμε αντιλιακή κρέμα, γιατί τα σύννεφα δεν μπλοκάρουν την ηλιακή ακτινοβολία. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι όσο είναι μέρα πρέπει να φοράμε αντιλιακό. Δεν μαυρίζουμε όμως με σύννεφο. Μαυρίζουμε. Μαυρίζουμε. Βεβαίως και μαυρίζουμε. Μαυρίζουμε με σύννεφο. Όταν έχει σύννεφα, πώς δεν μαυρίζουμε? Δεν είναι η ίδια δύναμη. Δεν έχει σημασία. Πρώτον, είναι δύο είδη ηλιακής ακτινοβολίας, η UVB και η UVA. Αυτό που νιώθουμε, που μας καίει και νιώθουμε άμεσα και μας κοκκινίζει, είναι η UVB. Υπάρχει όμως και η UVA, η οποία πάει πιο βαθιά και μας μαυρίζει πιο σταδιακά. Άρα δεν κάνουμε αυτό το έντονο το κοκκίνισμα, το άμεσο το μαύρισμα, αλλά μαυρίζουμε σταδιακά όταν έχει συννεφιά. Ωραία. Μάλιστα. Πώς μπορούμε λοιπόν να διαλέξουμε, να βρούμε το σωστό αντιλιακό για τον τύπο δέρματος που έχουμε? Κυρίως εδώ στην Ελλάδα έχουμε συγκεκριμένους τύπους. Είμαστε λίγο πιο σκούροι. Εδώ είμαστε, αυτό που λέμε φωτότυπος, είμαστε προς το 3 και 4. Δηλαδή περισσότερο είμαστε στους φωτότυπους που καιγόμαστε λίγο πιο δύσκολα και μαυρίζουμε πιο εύκολα. Υπάρχουν όμως και αρκετά άτομα τα οποία έχουν ανοιχτούς φωτότυπους, κάποια τα οποία είναι στον 1 που ποτέ δεν μαυρίζουν και πάντα καίγονται. Απλά κοκκινίζουν, ναι. Και υπάρχουν και αυτά που κοκκινίζουν αρκετά, αλλά μετά λιγάκι μαυρίζουν. Σαν γενικό κανόνα, αυτό που μπορώ να πω είναι ότι όσο πιο λευκό είναι το δέρμα μας, τόσο μεγαλύτερη προστασία χρειαζόμαστε. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι και τα άτομα τα οποία έχουν σκούρους φωτότυπους και είναι σκουρόχρωμα, ή ακόμα και όταν είμαστε μαυρισμένοι, ότι δεν χρειαζόμαστε αντιλιακό. Τα αντιλιακά, ξεκινώντας από δείκτες προστασίας του τύπου 6, 10, αυτά προσφέρουν αρκετά χαμηλή προστασία. Άρα θα μιλούσαμε πάντοτε για δείκτες που είναι τουλάχιστον από 15, 20 και πάνω και φτάνουν μέχρι 50. Ναι, αν θέλουμε να προστατευτούμε, ειδικά τα άτομα. Δεν μαυρίζεις όμως έτσι, απλά το παίρνεις απόφαση. Ότι δεν θα. Με 30 πώς θα μαυρίσεις, Μαρία μου, δεν γίνεται. Μαυρίζεις. Με 30? Μαυρίζεις. Φυσικά και θα μαυρίζεις. Καμία 30 για να μαυρίσει. Και όμως μαυρίζεις. Σας το λέω εγώ που πάντοτε είμαι από 30 και πάνω και μαυρίζω. Όχι. Το 6-7 είναι χαμηλός δείκτης, ειδικά για τις πρώτες μέρες έκθεσης στον ήλιο. Είναι πολύ χαμηλός δείκτης. Να σας εξηγήσω λιγάκι τι γίνεται. Αυτό που λέμε οι δείκτες, τι σημαίνουν? Σημαίνουν πόση ώρα μπορούμε ουσιαστικά να καθίσουμε στον ήλιο χωρίς να καούμε. Όσο πιο μεγάλος ο δείκτης, τόσο περισσότερη ώρα μπορούμε να εκτεθούμε στον ήλιο. Αυτό όμως έχει μετρηθεί κάτω από πολύ ειδικές συνθήκες, δηλαδή με πολύ μεγάλη ποσότητα αντιλιακού, με αντιλιακό το οποίο το ανανεώνουμε συνέχεια. Κανείς μας δεν θα καθίσει να βάλει 3 κουταλιές της σούπας αντιλιακό σε όλο του το σώμα. Ως συνήθως βάζουμε πολύ μικρότερη ποσότητα ή και στο πρόσωπό μας δεν βάζουμε παχύ στρώμα έτσι ώστε να μας προφυλάσει. Άρα αυτό που χάνουμε από την κακή χρήση του αντιλιακού, σε εισαγωγικά, πρέπει να το αντικαταστήσουμε με λίγο μεγαλύτερο δείκτη προστασίας. Άρα χρειαζόμαστε, για να έχουμε ψηλή προστασία, τουλάχιστον από 20 και πάνω. Και στο πρόσωπο και στο σώμα? Και στο πρόσωπο και στο σώμα. Το πρόσωπο δεν θέλει λίγο μεγαλύτερο βαθμό? Το πρόσωπο το αντιθέτως είναι πιο ανθεκτικό. Αλήθεια? Βέβαια. Άκου τι μάθαμε σήμερα, που εγώ βάζω μονίμως 15 και 20 στο πρόσωπο και στο σώμα 8. Ναι, γιατί το πρόσωπο πάντα έχει ψηλό δείκτη. Το πρόσωπο, επειδή είναι εκτεθειμένο συνέχεια στην ηλιακή ακτινοβολία και τους χειμωερινούς μήνες, έχει μεγαλύτερες άμυνες. Και γενικότερα και η υφή της επιδερμίδας στο πρόσωπο είναι πολύ πιο καλή από ό,τι είναι του σώματος. Δηλαδή και όταν κάνουμε και άλλες θεραπείες του τύπου peelings, απολιπιστικές θεραπείες, το πρόσωπο μπορεί και επανέρχεται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι το σώμα.
Το διαφορετικό που έχει το πρόσωπο είναι ότι πολύ εύκολα δημιουργούνται πανάδες ή το μέλασμα. Οπότε εκεί χρειαζόμαστε λίγο ψηλότερο δείκτη για να αποφύγουμε, ειδικά στα σκουρόχρωμα δέρματα, να αποφύγουμε τη δημιουργία των πανάδων. Αλλά γενικότερα είναι πολύ πιο ανθεκτικό το πρόσωπο. Πες μας για τα προϊόντα, Μαρία, τα self-tanning, αυτά που λένε ότι μαυρίζεις χωρίς τον ήλιο, ας πούμε, δηλαδή τα διάφορα κρέμες, γαλακτώματα για πρόσωπο και σώμα. Αυτά δεν αφήνουν να μετασταρούν. Αυτομαυριστικά. Όχι. Περίεργη μυρωδιά. Πλέον έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ. Δεν αφήνουν καθόλου χρώμα. Και από όσο εγώ ξέρω, δεν το είχα δοκιμάσει εκείνη την περίοδο, αλλά ξέρω ότι επιτρέπεται ακόμα και στην εγκυμοσύνη. Ναι, αυτά έχουν μία ουσία που βγαίνει από το ζαχαροκάλαμο, λέγεται διϊδροξυακετόνη, η οποία κάνει μία χημική αντίδραση με τις πρωτεΐνες του δέρματός μας και μας δίνει αυτό το χρώμα. Δεν μας αυξάνει όμως τη μελανίνη μας, άρα όλο αυτό χρώμα, είναι ψεύτικο χρώμα. Έχουν εξελιχθεί πλέον πάρα πολύ και αν ο πληθύς μετά φεύγει σταδιακά, γι' αυτό και θέλει επανάληψη. Καμιά μέρες κρατάει. Αλλά δεν είναι σαν χρώμα αυτό που βάζουμε το make-up, ας πούμε. Το βάζεις, δεν γίνεται κατευθείαν το χρώμα. Μετά από 7-8 ώρες. Μετά από λίγες ώρες. Είσαι μαύρος. Αυτό δεν είναι καλύτερο από το να κάθεσαι να ξέρω. Είναι σαφώς καλύτερο. Είναι το πιο ασφαλές. Είναι πιο ασφαλές και από την ηλιοθεραπεία και από τα solarium. Από όλες αυτές τις μεθόδους. Βέβαια, αυτό δεν πρέπει να μας ξεγελάσει και να νομίσουμε ότι επειδή είμαστε μαυρισμένοι, είμαστε προστατευμένοι από τον ήλιο. Γιατί δεν προστατεύει καθόλου. Δεν είναι μελανίνη, μόνο η μελανίνη. Το καλύπτει, οπότε μετά μπορείς να αποφύγεις τον ήλιο. Καλύπτει το αισθητικό κομμάτι και μετά χρειαζόμαστε κανονικά την προστασία για την περιόδια ακτινοβολία. Για τα παιδάκια να μας πεις, βρε Μαρία μου. Για τα παιδάκια. Τα παιδάκια κανονικά μέχρι 6 μηνών θα πρέπει να αποφεύγουμε τον ήλιο γενικότερα. Αν μπορούν δηλαδή και καθόλου να μην εκτεθούν στον ήλιο, κάτω από την ομπρέλα. Και κάτω από την ομπρέλα. Ναι. Γιατί και οι ομπρέλες απορροφάνε ένα βαθμό, αλλά ένας βαθμός ηλιακής ακτινοβολίας περνάει. Και επίσης η πλάγια ηλιακή ακτινοβολία κάνει και αντανάκλαση με την άμμο και μαυρίζει και αυτή. Άρα από μέχρι 6 μηνών, από 6 μηνών και μετά, για όλα τα παιδάκια υπάρχουν, όλες οι εταιρείες έχουν ειδικά προϊόντα μπεμπέ, παιδικά. Η διαφορά είναι ότι χρησιμοποιούμε φυσικά φίλτρα εκεί. Δεν χρησιμοποιούμε χημικά φίλτρα, γιατί αυτά θα μπορούσαν να κάνουν αλλεργίες στο δέρμα των παιδιών που είναι πιο ευαίσθητο. Θέλει το 11 με 4 να είναι κανόνας, όσο γίνεται να μην εκτίθεται. Το καλύτερο και αυτό που εφαρμόζουν και έξω και σε χώρες που είχαν και προβλήματα με καρκίνους είναι τα ντύνουνε τα παιδάκια. Η καλύτερη προστασία δηλαδή είναι μπλουζάκια και μάλιστα έξω κυκλοφορούν και ειδικά μπλουζάκια τα οποία αντανακλούν την ηλιακή ακτινοβολία. Τα είδε, βρε Μαρία μου, είναι και μακριμάνικα και αυτά. Πού να το βάλεις τώρα στο παιδί αυτό. Εντάξει, όσο μπορεί κανείς να το προστατεύσει. Με νερό, καπελάκι και φούλα δηλαδή. Καλά, είναι τα καπελάκια τα οποία. Χοντρό πράγμα. Πού να το βάλεις τώρα. Έστω όμως ένα μακό, κάτι το οποίο αν μπει μέσα στη θάλασσα, βραχεί λιγάκι, το δροσίζει και όλα στα ειδικά τα καπελάκια με το γύσο, το μεγάλο, αυτά που έχουν και εδώ πίσω που κατεβαίνει. Εδώ είναι πολύ συχνό σημείο που καίγονται. Πες μου κάτι, γιατί νομίζω ότι είναι και απορία πολλών τηλεθεατών που μας βλέπει αυτή τη στιγμή. Τελικά, τι είναι λιγότερο βλαβερό, το solarium ή η ηλιοθεραπεία? Και τα δύο. Και τα δύο το ίδιο. Και τα δύο το ίδιο, Ναι. Και τα δύο το ίδιο. Εννοείς το υπερβολικό solarium ότι είναι βλαβερό προφανώς? Είναι γενικότερα το solarium και γενικότερα και η ηλιοθεραπεία. Αν δεν κάνω λάθος, παιδιά, πια στα solarium σε βάζουν να υπογράψει ένα χαρτάκι. Αλήθεια λες? Ναι. Που λέει ότι ό,τι πάθεις με δική σου ευθύνη. Συγγνώμη, μία ώρα ηλιοθεραπεία το μεσημέρι, ντάλε ήλιος ή μία ώρα solarium? Πόσο κάνει solarium? 20 λεπτά να 20 λεπτά solarium. Η ηλιοθεραπεία θα έλεγα. Αλήθεια. Είναι πολύ πιο μαζεμένη η ακτινοβολία τους. Εγώ ήξερα το solarium που δεν έχω κάνει ποτέ μου, αλλά ήξερα ότι εντάξει, όλα με μέτρο. Όλα με μέτρο. Όχι, εγώ δεν θέλω να πω στη διαδικασία να διαλέξω ανάμεσα σε δύο που είναι εξίσου βλαβερά. Το καλύτερο είναι το self-tan. Το καλύτερο είναι το self-tan. Αυτά με τους αερογράφους. Πότε πρέπει να ανανεώνεται όταν είμαστε στην Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, πέρα από τη σωστή επιλογή του αντιλιακού, η σωστή χρήση είναι πιο σημαντική. Πρέπει να μπαίνει μισή ώρα πριν εκτεθούμε στον ήλιο. Γιατί αυτό που κάνουμε, πάμε στην παραλία και εκείνη την ώρα βάζουμε το αντιλιακό μας. Για την πρώτη μισή ώρα δεν είμαστε καλυμμένοι, βέβαια. Και από εκεί και πέρα, κάθε 2 ώρες, ό,τι δείκτης προστασίας και να είναι και 50 να είναι, πρέπει να ανανεώνεται. Και βέβαια, αν μπαίνουμε μέσα στη θάλασσα, μόλις βγούμε, το ξανανεώνουμε. Και άμα είναι αδιάβροχο, που λένε αδιάβροχο. Όσο αδιάβροχο και να είναι, δεν μένει. Δεν μένει. Λοιπόν, άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι αυτό που σίγουρα δεν θα σας συνιστούσε η Μαρία αν ήταν δερματολόγος είναι αυτά που ακούω και κάνουν διάφορες baby oil και στον ήλιο. Μόνο. Ή λάδι, βαζελίνη με ιόδιο και βγαίνουν. Εσύ δεν το κάνεις αυτό? Ποτέ.
Το baby oil το κάνει πολύ πολλές γυναίκες το κάνουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρία μου. Καλά μπάνια με την προστασία ενός σωστού αντιλιακού. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με Όλγα Φαρμάκη και Λάβα.